Γιατί συνεργαζόμαστε με την Όκιο? Η ιδέα της σχεδίασης των φωτιστικών της Όκιο γεννήθηκε από την αναζήτηση του τέλειου φωτισμού και τη δημιουργία ενός ολιστικού συστήματος για κατοικίες και εμπορικούς χώρους. Η βασική ιδέα του ιδρυτή και σχεδιαστή Axel Meiser ήταν να δημιουργήσει ένα αρθρωτό σύστημα κεφαλής παύλα φωτιστικού σώματος, το οποίο αναπτύσσεται συνεχώς για 20 χρόνια. Τα φωτιστικά της Όκιο έχουν λάβει πάνω από 100 βραβεία. Το αρθρωτό σύστημα της Όκιο δίνει τη δυνατότητα να σχεδιαστεί ολιστικά ο χώρος διαβίωσης μέσω του φωτός, το οποίο μπορεί να προσαρμοστεί ξεχωριστά και σύμφωνα με τις απαιτήσεις. Η μοναδική συνέπεια σχεδιασμού, ποιότητας προϊόντων μα και φωτισμού, η μινιμαλιστική κομψότητα, η υψηλή διαχρονική μα και εμβληματική αισθητική, η πολυτελής ποιότητα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια, η ευκολία στη χρήση είναι τα αυτονόητα για την Όκιο. Με οδηγό την περιέργεια και το πάθος για την καινοτομία, μέσω των τεχνολογιών εχμής, δημιουργεί νέες ελευθερίες στο χρήστη, δίνοντάς του τη χαρά της χρήσης. Η λειτουργία έλεγχος χωρίς αφή δίνει τη δυνατότητα να ελέγχεται το φως ως δια μαγείας. Μια χειρονομία, σχεδόν ένα άγγιγμα, είναι το μόνο που χρειάζεται για να ενεργοποιηθεί ή να απενεργοποιηθεί το φωτιστικό. Μια χειρονομία χαμηλώνει το φως, στέλνει το φως προς τα πάνω ή προς τα κάτω, αλλάζει τη θερμοκρασία χρώματος. Με τον έλεγχο φωτισμού OQR, με βάση το Bluetooth OQR, ελέγχεται το φως εύκολα και διαισθητικά από οπουδήποτε και ανεξάρτητα από οποιοδήποτε σύστημα αυτοματισμού. Μέσω tablet, smartphone ή τηλεχειριστηρίου, όλα τα φωτιστικά μπορούν να λειτουργήσουν με το πάτημα ενός κουμπιού. Επεκτείνοντας το OQR, η Όκιο θα παρουσιάσει το Σεπτέμβριο στους αντιπροσώπους της και εμείς με τη σειρά μας στους συνεργάτες μας τον Οκτώβριο στο δεύτερο Όκιο Academy που θα γίνει στην Ελλάδα, το Όκιο Air Plus. Το Όκιο Air Plus καινοτόμα επεκτείνει το Όκιο Air. Θα βασίζεται σε Bluetooth, θα διαθέτει ανιχνευτή κίνησης και αισθητήρες φωτεινότητας, αυτοματισμό φωτισμού, δυνατότητα ελέγχου μεγάλων δικτύων, έλεγχο των φωτιστικών από μεγάλες αποστάσεις, αλλά και δυνατότητα ενσωμάτωσής τους σε DALI και ENX. Το φως είναι στοιχειώδες μέρος της ζωής μας. Ο εμπλουτισμός της ποιότητας της ζωής των ανθρώπων με καλό φωτισμό και η συνειδητοποίηση του πόσο σημαντικό είναι το φως στη ζωή μας είναι το όραμα της Reflect Lights που ταυτίζεται πλήρως με το όραμα της Όκιο εδώ και 17 χρόνια που πορευόμαστε μαζί.